Γεια σου, Οδυσσέα. Γεια σου, Παναγιώτη. Σε ευχαριστούμε πολύ που είσαι μαζί μας. Εγώ χαίρομαι που είμαι εδώ. Πού γεννήθηκες και πού μεγάλωσες? Ωραία, εγώ γεννήθηκα στην Αθήνα. Μεγάλωσα στις παρυφές της Αθήνας, στο εξωτικό νεοψυχικό, όπου πήγα και σχολείο. Μπαίνοντας λίγο και σε πιο πρακτικά θέματα, στο σχολείο, όπως οι περισσότεροι φαντάζομαι εκείνη την εποχή βαριόμασταν, οπότε έπρεπε, με διάφορους τρόπους να βρούμε ερεθίσματα, να ικανοποιήσουμε την περιέργειά μας. Εκείνη την εποχή, και αυτό είναι timing που είναι σημαντικό στην επιχειρηματικότητα, ήταν που ξεκινούσε το ίντερνετ με διάφορες μορφές, BBS, forum και τέτοιου είδους chatrooms και το IRC και τα λοιπά. Οπότε μπήκα σε αυτό το χώρο αρχικά. Οπότε το ένα stream, το ένα κομμάτι τέλος πάντων που με έχει επηρεάσει πάρα πολύ είναι η αρχική ενασχόληση με αυτό το χώρο. Το άλλο μεγάλο ερέθισμα που είναι συνεχές στη ζωή μου είναι γενικά η επαφή μου με τη δημιουργικότητα κάθε μορφής. Είτε αυτό είναι τέχνη, είτε είναι πολιτισμός, είτε είναι επιχειρηματικότητα. Για μένα το ίδιο, το ίδιο συστατικό είναι δημιουργικότητα, απλώς παίρνει διάφορες μορφές. Οπότε ήμουν δημιουργικός πολύ νωρίς, με διάφορα πράγματα, είτε επιχειρηματικά, είτε έγραφα και τα λοιπά. Από μικρός? Από μικρός, ναι. Σε ηλικία τώρα, είμαστε γυμνάσιο, είμαστε λύκειο? Από το γυμνάσιο και μετά και έγραφα αρκετά και έκανα και τα πρώτα επιχειρηματικά μου βήματα και αν δει κανείς στην αρχή με την πορεία μου, από τους λίγους ανθρώπους που έχει μια συνέχεια. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι που ξεκινήσαν από αλλού, σπουδάσαν κάτι άλλο και βρεθήκαν κάπου τελείως διαφορετικά. Εγώ θα έλεγα ότι έχει μια συνέχεια αυτό που έκανα. Έχεις εντοπίσει τι είναι αυτό που έβαλε τόσο νωρίς το μικρόβιο της επιχειρηματικότητας και του creativity? Η περιέργεια. Η περιέργεια και αυτή η τέτοια του να δημιουργήσω κάτι, νομίζω. Δεν ήταν γονείς επιχειρηματίες? Ο πατέρας μου ήταν στον επιχειρηματικό χώρο, αλλά δεν ήταν αυτόνομο, γιατί ο αδερφός μου δεν το είχε, με τους ίδιους τρόπους μεγαλώσαμε. Θα έλεγα είναι η περιέργεια. Η περιέργεια να μάθεις σε ποιο βάθος πώς λειτουργούν κάποια πράγματα ή και να δημιουργήσεις εσύ ο ίδιος πράγματα. Το πρώτο τέλος πάντων επιχείρημα που έκανε ήταν αρκετά νωρίς, ήταν στο δημοτικό, που δημιουργήσαμε την πρώτη μαθητική εφημερίδα. Στην τρίτη δημοτικού ήταν πολύ απλοϊκή όλη η λογική, έως και αστεία βλέποντας το κανείς σήμερα, γιατί παίρναμε τις μόνες πηγές πληροφόρησης που είχαμε τότε, που ήταν από τη μία εγκυκλοπαίδια ιδρύα, βγάζαμε φωτοτυπίες, συγκεκριμένα λύματα και ήταν ένα από τα κομμάτια που είχαμε σαν περιεχόμενο, και το άλλο ήταν λίγο κουτσομπολίστικο, δηλαδή γράφαμε χειρόγραφα τα διάφορα νέα του σχολείου. Αυτό το βγάζαμε φωτοτυπίες και το πουλάγαμε. Το πουλάγαμε είναι εξής, αντί να αγοράσει όλος κουλούρι, ας πούμε, αγόραζε την εφημερίδα μας, βγάλαμε 3 τεύχη, χρεοκοπήσαμε. Οπότε το πρώτο εγχείρημα που είχα ήταν αποτυχές, αλλά μάθαμε από αυτά. Ήταν fact check τα κουτσομπολιά που βγάζατε, ήταν η Μαρία με τον... Ναι, ήταν και τα δύο, όσο μπορεί να το κάνουμε. Ήμασταν 2 co-founders, ήμασταν και δημοσιογράφοι και παραγωγοί, ήμασταν τα πάντα. Αλλά ήταν ενδιαφέρον το τέτοιο, δηλαδή μας είχε επηρεάσει, ας πούμε, μας είχε δώσει φοβερό κίνητρο για να το κάνουμε. Είσαι στο χώρο ήδη. Σωστά, ναι. Οπότε είμαι στο χώρο αυτό ήδη. Άλλο παράδειγμα που συνεχίζω και είμαι στο χώρο, είχα πάντα και συνεχίζω να έχω τρέλα με τα περιοδικά. Δηλαδή, ειδικά παλιότερα ήμουν και συλλέκτης, είχα εκατοντάδες από κόμιξ στην αρχή μέχρι πιο σύνθετα πράγματα, Βαβέλ, τέτοια κτλ. Αργότερα. Οπότε άρχισα να πουλάω αυτά στη γειτονιά. Παλιό κουτί
ψυγείου, γυρισμένο σε περίπτερο, κάθε απόγευμα εκεί. Μην φανταστείς το έκανα για πολύ καιρό, ένα καλοκαίρι. Τέτοιο, αλλά και αυτό πάλι στο χώρο. Ελπίζω να μην πούλησες τίποτα συλλεκτικό. Όχι, καλά, δεν ξέρω. Μπορεί. Έχω κρατήσει αρκετά. Έχω αρκετά και με κυνηγάνε οι γονείς μου από την αποθήκη τους να τα μαζέψω. Κάποια στιγμή θα τα δω, το υπόσχομαι. Πού σπούδασες? Λοιπόν, έφυγα από την Ελλάδα το 1996, πήγα στην Αγγλία, έμεινα μέχρι το 2000, τελείωσα στο LSE, όπου και πάλι οι σπουδές μου συνδυάζουν αυτό που κατέληξα να κάνω. Από τη μία σπούδασα κοινωνικές επιστήμες, τις οποίες συνδύασα μετά και με ένα μάστερ με ανάλυση ψηφιακών συστημάτων και σχεδιασμό ψηφιακών συστημάτων. Οπότε αυτό που εν τέλει κατέληξα να κάνω, που είναι στο μεταξύ επικοινωνίας, marketing από τη μία και τεχνολογίας από την άλλη, ήταν αυτό που σπούδασα. Τη πτυχιακή μου εργασία στο μάστερ μου ήταν για τους μεσάζοντες, τα intermediaries, και αν αυτά θα συνεχίσουν να υπάρχουν στο χώρο του ίντερνετ, όταν αναπτυχθεί περαιτέρω το ίντερνετ. Μιλάμε 96-2000 πάνω στο boom, έτσι, δηλαδή και πριν την κρίση. Πριν σποτών η εργασία. Σωστά, η εργασία ήταν σποτών. Θυμάμαι, έγραψα, επειδή σου είπα, συνδύαζα πάντα τη δημιουργικότητα στις διάφορες μορφές της, είτε αυτή είναι τέχνη, είτε είναι δημιουργικότητα επιχειρηματική. Έχω και πρέπει να ψάξω να το βρω. Σε ένα περιοδικό τοπικό που υπήρχε τότε, έστελνα γράμματα από το Λονδίνο, λεγόταν Οξύ το περιοδικό, και έχει οδεί στο hypertext, που ξέρεις, με είχε εντυπωσιάσει τόσο πολύ, ξέρεις, οι αρχές του ίντερνετ εκείνη τη στιγμή, που έγραψα ένα κείμενο που λεγόταν οδεί στο hypertext και περιγράφει τέλος πάντων τη μαγεία του να πηγαίνεις από κείμενο σε κείμενο και ξέρεις πόσο κοντά είναι και στην ανθρώπινη φύση αυτή η περιπλάνηση. Είναι το hypertext? Hypertext είναι η μορφή κειμένου που υπάρχει στο ίντερνετ. Δηλαδή ότι από ένα link μπορεί να πας σε ένα άλλο, και ότι όλα αυτά συνδέονται μεταξύ τους. Πολύ ενδιαφέρον. Πολύ ενδιαφέρον. Σπουδάζεις και τελειώνεις τις σπουδές σου? Τελειώνω τις σπουδές μου το 2000. Εκεί κάνω κάποια interviews. Μάλλον δουλεύω σε ένα ερευνητικό πρόγραμμα στο Πανεπιστήμιο, που και αυτό είναι ενδιαφέρον και με φέρνει και, ξέρεις, σε επαφή και με ένα άλλο χώρο που για μένα είναι αρκετά σημαντικός. Εκείνη την εποχή έχουμε, ξέρεις, και την ανάπτυξη των πρώτων μεγάλων VCs που ασχολούνται με το ίντερνετ κτλ. Μέσα στο Πανεπιστήμιο, λοιπόν, υπάρχει ένα ερευνητικό πρόγραμμα το οποίο προσπαθεί να βοηθήσει τη διαδικασία αξιολόγησης των εταιριών από τα VCs. Οπότε φτιάχνουμε μέσα σε 6 μήνες που διήρκησε αυτό ένα software, το οποίο, βάζοντας κάποιους παράγοντες μέσα αξιολόγησης για μια εταιρεία, το VC μπορούσε πολύ εύκολα να κάνει αρχικό φιλτράρισμα και να πει αν αυτή η εταιρεία θα έχει μέλλον, δεν θα έχει κτλ. Αρκετά πρωτοποριακό, αν σκεφτείς, ήταν το 99-2000. 100%. Οπότε χρησιμοποίησαν τα... Δεν ξέρω τι έγινε. Ο καθηγητής που το έτρεχε πήγε Αμερική μετά, ήταν visiting professor από το Stanford, νομίζω, και μπορεί να χρησιμοποιείται ήδη κάπου. Αυτό το έχασα την επαφή. Αλλά γνώρισες και έναν κόσμο όμως που είναι relevant ακόμα και σήμερα για τη δουλειά που κάνεις. Σωστά. Είδα την άλλη πλευρά της επιχειρηματικότητας, που είναι το funding. Οπότε εκεί είμαι σε ένα δίλημμα, να γυρίσω, να μείνω κτλ. Ξεκινάω κάποια interviews, έχω κάποια offers από κάποιες εταιρείες χρηματοοικονομικές, δηλαδή είχα φτάσει αρκετά μακριά τη σχέση μου με τη Morgan Stanley τότε κτλ. Επιλέγω όμως να γυρίσω Ελλάδα και μαζί με ένα συμφοιτητή μου, ακόμα έχουμε επαφή, το Γιώτο Σαλιάρη Φασέα, δημιουργούμε μια εταιρεία που λέγεται Yellownet Road. Είναι τα πρώτα digital agencies που δημιουργήθηκαν στην Ελλάδα, στην οποία εγώ ακόμα δεν είμαι υπάλληλος. Δηλαδή, ενώ συμμετέχω
στην εταιρεία, ενώ δουλεύω στην εταιρεία, δεν απασχολούμαι ακόμα, γιατί παράλληλα επιλέγω να ξεκινήσω στην Accenture την καριέρα μου. Άρα είναι ταυτόχρονα αυτό? Είναι ταυτόχρονα, κάνω διπλές βάρδιες λοιπόν εκείνη την εποχή, 9 με 7-8 Accenture σε Digital Transformation Projects, αρκετά ενδιαφέροντα, και 7, 8, 9 με 2, 3, 4 δουλεύουμε Yellownet Road, σε ένα γραφείο που, ξέρεις, ακόμα μου δημιουργεί ωραίες αναμνήσεις, εκεί που ήταν το παλιό Deals, για όσους το θυμούνται οι παλιότεροι, στο Νέο Ψυχικό, ένα καφέ ακριβώς από πάνω. Μικρό γραφείο, αλλά πολλά σημαντικά πράγματα που έγιναν στον ευρύτερο χώρο ξεκίνησαν από εκεί, ξεκίνησαν από αυτό το γραφείο. Τι έκανε ακριβώς η εταιρεία? Η εταιρεία ήταν ένα digital agency που για εκείνη την εποχή ήταν εξωτικό φρούτο. Δηλαδή δεν υπήρχαν digital agencies το 2000. 2000 είμαστε ακόμα. Ναι, που ξεκινήσαμε. 2001 πλέον που ξεκινήσαμε. Υπήρχαν όμως πολλοί, ας πούμε, έξυπνοι επιχειρηματίες εκείνη την εποχή, ή κάποιες εταιρείες διεθνείς, οι οποίες, βλέποντας τι γίνεται στο εξωτερικό, αντιλαμβάνονται την ανάγκη να δημιουργήσουν μια στρατηγική στα ψηφιακά μέσα. Τα πράγματα που έχουμε κάνει είναι αρκετά πρωτοποριακά, με την έννοια ότι ουσιαστικά δημιουργήσαμε κάποια πράγματα. Διαφήμιση στο ίντερνετ. Ερχόταν η Toyota, που ήταν ένας από τους πελάτες μας globally, και ήθελε να κάνει ίντερνετ καμπάνια στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα υπήρχαν 5-6 sites τα οποία δεν είχαν διαφημιστικούς χώρους, οπότε έπρεπε να μιλήσεις με το InGR, με το FlashGR, τότε με ό,τι ήταν, 5-6 sites ήταν σωστά, για να δημιουργήσεις τις θέσεις, να βρεις τη μέθοδο πώς θα τα μετρήσεις κτλ. Οπότε αυτό είναι ένα παράδειγμα. Ήταν αρκετά πιο ευρύ το πράγμα. Δηλαδή, ήμασταν από τις πρώτες εταιρείες που κάναμε επικοινωνία μέσω SMS για marketing σκοπούς, για πελάτες όπως ήταν η Heineken, ή κάναμε προσωπημένη επικοινωνία one-to-one με newsletters το 2001 για το πλαίσιο. Τέτοιο έτσι, πολύ early days για όλο αυτό το industry, και πολύ ενδιαφέρον. Και πήγε και καλά. Πήγε καλά. Η εταιρεία, μετά από διάφορες, τέλος πάντων, περιπέτειες, εξαγοράστηκε από το WPP Group, από την Ogilvy εδώ στην Ελλάδα. Πιστεύω ήταν μια καλή απόφαση και για τις δύο εταιρείες. Και ήταν και πολύ γνωστό. Είναι από τις, αν σκεφτείς ότι γίνεται το 2002 αυτό, έτσι? Γίνεται το 2004. Η εξαγορά είναι από τα πρώτα exits. Από τα πρώτα exits, αν σκεφτείς σωστά, που έγινε στην Ελλάδα. Και ακόμα θα έλεγα η μαγιά που είχαμε δημιουργήσει τώρα ακόμα υπάρχει και δημιουργεί αυτό που βλέπουμε να κάνει η Ogilvy, με βραβεία, με δημιουργική δουλειά κτλ. Και αρκετά εντυπωσιακό. Δηλαδή, η Ogilvy δεν ήταν ότι ήταν κάποιος μικρός παίχτης ο οποίος είδε το opportunity. Σωστά. Ναι, εκεί είναι αυτό που θαυμάζω σε αρκετούς entrepreneurs, ότι κάποιος έξυπνα διείδε την ανάπτυξη αυτού του κλάδου, επένδυσε νωρίς και απολαμβάνει έκτοτε τα αποτελέσματα. Μέσα σε ένα χρόνο είχες και μια μεγάλη επιτυχία. Κατάφερες να κάνεις το brand της Sporting Bet. Σωστά, ναι. Ένας από τους κλάδους με τον οποίο ασχοληθήκαμε πολύ νωρίς, από τα χρόνια της Yellownet Road, ήταν όλος ο χώρος του online entertainment, online gaming κτλ. Θυμάμαι ακόμα δηλαδή ότι το πρώτο business plan, όταν δεν υπήρχε το industry, αυτό που κάναμε το 2000, περιέγραφε ουσιαστικά τι θα γίνει σε 4-5 χρόνια, και όντως έγινε. Δηλαδή τα νούμερα του business και του industry εκείνη την εποχή ήταν τεράστια. Δηλαδή ήταν ένα business 300 εκατομμυρίων από το 0 που δημιουργήθηκε εκείνη την εποχή, και δημιουργήσαμε leading brands. Δηλαδή με ό,τι ασχοληθήκαμε εκείνη τη στιγμή, στη στιγμή που ασχολιόμασταν με αυτά, ήταν leading brands στην Ελλάδα. Και ποια είναι η στιγμή που αποφασίζεις να ξεκινήσεις Think Digital, και ποια είναι ακριβώς η αφορμή, ποια είναι η ιδέα?
Καταρχήν παρουσιάζεται μια ευκαιρία, οπότε ξέρεις πάλι το timing factor που λέγαμε. Η Microsoft έρχεται σε εμάς, στη Ogilvy τότε, και λέει ότι θέλω να ψάξω να βρω κάποιον partner στην Ελλάδα και σε κάποιες άλλες περιοχές, αυτό το μάθαμε εκ των υστέρων, για το κομμάτι του Microsoft Advertising. Και εκεί ξέρεις, βλέπω την ευκαιρία ότι αυτός είναι ένας χώρος τον οποίο ουσιαστικά τον έχω συνδιαμορφώσει μαζί με άλλους ανθρώπους τα τελευταία 5-6 χρόνια τέλος πάντων που ασχολούμαι στην Ελλάδα, σχεδόν from scratch, ναι. Και έρχεται ένας μεγάλος παίκτης, οπότε να μια ευκαιρία για να κάνω κάτι διαφορετικό. Οπότε το group, αυτό που σήμερα είναι αυτό που είναι, ξεκίνησε από τη σχέση τη δικιά μου και μετά της μίας εταιρείας που δημιουργήσαμε, της πρώτης εταιρείας που δημιουργήσαμε, που λεγόταν Think Digital, με τη Microsoft, με το κομμάτι του Microsoft Advertising. Το παράδοξο που πάλι μας πηγαίνει στις διπλές βάρδιες και την ιστορία που λέγαμε πριν, η εταιρεία ξεκινάει όταν εγώ μπαίνω στρατό. Η εταιρεία ξεκινάει το Σεπτέμβριο του 2006, που ξεκινάει η θητεία μου στο ναυτικό. Οπότε για ένα χρόνο έκανα πάλι διπλές βάρδιες, το πρωί στο Σκοπιά, ναι. Εντάξει, δεν ήταν δύσκολα, αλλά το πρωί Σκοπιά, σωστά, με τη στολή μου, την ναυτική, το καπέλο μου, τη στολή με τους 5 θάλασσες και τέτοιο πώς το λέγαμε. Και το μεσημέρι, απόγευμα και μετά στο γραφείο μέχρι τέλους. Το ξεκίνησες μόνος σου, είχες κάποιους από την αρχή μαζί σου? Ναι. Κάποιοι άνθρωποι που ήταν μαζί μου και από τις εποχές της Yellownet Road ήρθαν μαζί μου, μικρή ομάδα, ήμασταν 4 άτομα στην αρχή, και από εκεί μεγάλωσε και αυτή η εταιρεία κατέληξε να εκπροσωπεί αργότερα, να φέρει το Facebook και τη διαφήμιση στο Facebook στην Ελλάδα, και όχι μόνο στην Ελλάδα. Αρχίσαμε να παίρνουμε και άλλες αγορές λόγω της επιτυχίας αυτού που κάναμε, και αρχίσαμε να φτιάχνουμε και άλλα partnerships. Δηλαδή πέρα από τη Microsoft ήμασταν ο partner του Facebook σε 6 αγορές στην Ευρώπη. Από την αρχή αυτό? Από την αρχή ήμασταν. Για τη Microsoft ήμασταν ένας από τους 6-7, για το Facebook παγκοσμίως. Γιατί για το Facebook ήμασταν αντίστοιχα ένας από τους πρώτους και ένας από τους λίγους partners στην Ευρώπη και στον κόσμο. Και το καθεξής, υπήρχαν διάφορα άλλα μέσα που κάποιοι μπορεί να τα θυμόμαστε, όπως ήταν το MySpace κτλ. Που τα φέραμε στην αυτή την περιοχή και δώσαμε και τη δυνατότητα για διαφορετικού είδους διαφήμιση σε σχέση με αυτό που ήταν παραδοσιακό και ξέραν αυτές οι αγορές μέχρι τότε. Το θετικό που και μάθαμε και τους partners μας εκ των υστέρων σε αυτό, γιατί εν πωλής η ιστορία του group μας βασίζεται σε πολύ επιτυχημένα partnerships, είναι ότι το πώς συνεργάζεσαι με τρίτους δεν είναι προφανές και δεν είναι και εύκολο για ελληνικές εταιρείες να συνεργαστούν με μεγάλες εταιρείες του εξωτερικού, είτε, και το έχουμε δει και εμείς από την πλευρά μας όταν πάμε να συνεργαστούμε σε τοπικό επίπεδο, είτε γιατί υπάρχει και πάντα αυτή η αίσθηση του uniqueness της κάθε χώρας. Σε κάθε χώρα που σου λένε ότι εμείς εδώ είναι διαφορετικά, ή τα ξέρουμε, εμείς ξέρουμε την τοπική αγορά, που εν μέρει ισχύει, εν μέρει δεν ισχύει. Οπότε αυτό που μάθαμε είναι πώς μπορείς να κάνεις ένα επιτυχημένο partnership, και αυτό το χρησιμοποιήσαμε και στις σχέσεις που κάναμε με μελλοντικούς συνεργάτες. Αυτή την εμπειρία που είχαμε αποκτήσει τους βοηθήσαμε να φτιάξουν τα δικά τους partnership προγράμματα. Νομίζω είναι χαρακτηριστικό. Από τα πρώτα σας βήματα ήσασταν ένας παίκτης ο οποίος έπρεπε να συνεργαστεί με πολύ μεγάλες διεθνείς εταιρείες, με μεγάλους κολοσσούς, και να κοιτάξει αμέσως έξω, γιατί πολύ απλά το ελληνικό market ήταν πολύ μικρό. Η αγορά του ίντερνετ τότε ήταν και λίγο open, up for grabs. Όποιος την έπιανε και την έπαιρνε το value. Οι first movers ήταν λίγοι τότε και ήσασταν ένας από αυτούς.
Πιστεύεις ότι αυτό το extroversion, η ανάγκη να δουλέψετε με πολύ μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες σε ένα broader spectrum έχει βοηθήσει την ανάπτυξη της στρατηγικής σας, της ομάδας σας, του mentality? Σίγουρα. Και μακάρι, βλέποντας το εκ των υστέρων, να το είχαμε κάνει και πολύ περισσότερο και πιο γρήγορα. Εμείς κάνουμε ένα βασικό πράγμα μέχρι σήμερα. Κάνουμε αυτό που εγώ ιστορικά λέω αρμπιτράζ στο μέλλον. Δηλαδή, βλέπουμε τι θα γίνει σε 5 χρόνια από τώρα και προσπαθούμε να δούμε πώς θα το φέρουμε σε τοπικό επίπεδο, να το εκμεταλλευτούν με τις ειδικές συνθήκες που έχει κάθε χώρα, να το εκμεταλλευτούν οι εταιρείες οι δικές μας. Αυτή είναι μια valid μορφή ανάπτυξης για μια εταιρεία. Δεν υπάρχει παρθενογέννηση απαραίτητα στα πάντα. Το να μπορείς και να συνθέσεις patterns που βλέπεις να γίνονται σε άλλες χώρες ή πιο ανεπτυγμένες χώρες και να τα φέρεις σε τοπικό επίπεδο με τον τρόπο που πρέπει να έρθουν σε τοπικό επίπεδο, είναι μια valid μορφή δημιουργικότητας, μια valid μορφή επιχειρηματικότητας. Απόλυτα. Και είναι και πολύ σύνηθες. Σωστά. Ένα μοντέλο το οποίο δουλεύει και το χρησιμοποιούν πολύ. Ποια ήταν τα βασικά στοιχεία της πορείας από τη στιγμή που ξεκινάτε το 2006 μέχρι σήμερα? Ποια είναι τα σημεία τα οποία πιστεύεις ότι είναι τα critical σημεία για τη Think Digital και pivotal moments? Σωστά. Καταρχήν, να πω ότι δεν θυμάμαι αν το είπαμε. Εμείς πλέον από μία εταιρεία είμαστε ένας όμιλος εταιρεών. Είμαστε ουσιαστικά ένα holding group, το οποίο δραστηριοποιείται με 2 διαφορετικούς τρόπους. Το ένα είναι επενδύουμε σε εταιρείες σε αυτό το χώρο μεταξύ marketing, commerce και τεχνολογίας, στις οποίες ασκούμε και το management. Η κάθε εταιρεία είναι διακριτά διαφορετική από κάθε άλλη, μετοχικά, management, στόχους, και υπάρχουν και Chinese walls μεταξύ των εταιρείων. Είναι τελείως ανεξάρτητες οι εταιρείες. Το μόνο πράγμα που τις συνδέει είναι ότι έχουν τον ίδιο μέτοχο. Και η δεύτερη κατηγορία που δραστηριοποιούμαστε είναι επενδύοντας σε τρίτες εταιρείες, στις οποίες δεν ασκούμε το management, όπου εκεί ουσιαστικά, επειδή υπάρχουν συνέργειες με τις άλλες εταιρείες μας και επειδή καταλαβαίνουμε πάρα πολύ το χώρο και μπορούμε να προσθέσουμε και αξία σημαντική, επενδύουμε σε πολύ αρχικό στάδιο, συνήθως ως angel investors. Ανακοινώσατε δύο επενδύσεις πρόσφατα. Το πιο πρόσφατο παράδειγμα σε αυτή την κατεύθυνση είναι η επένδυση που κάναμε στην Convert Group, μια εταιρεία ελληνική που δραστηριοποιείται όμως παγκοσμίως στο χώρο του digital self analytics και στον τρόπο που οι retailers μπορούν να κάνουν monetize τα data τους, και άλλη μια επένδυση που κάναμε πρόσφατα που έχει ενδιαφέρον, γιατί μας βοηθάει να κάνουμε και accelerate διάφορες κινήσεις που θέλουμε να κάνουμε, έχουμε επενδύσει σε ένα fund το οποίο είναι κάθετα επικεντρωμένο στο χώρο αυτό που κινούμαστε, based στο Λονδίνο, και συνεπενδύουμε μαζί τους. Okay. Οπότε αυτό μας δίνει πρόσβαση σε πράγματα που γίνονται σε μια ευρεία γεωγραφική περιοχή που ουσιαστικά πιάνει EMEA, APAC και Asia. Άρα και αυτό είναι το scope του fund. Σωστά, αυτό είναι το scope του fund που έχουμε επενδύσει και συνεπενδύουμε μετά και σε συγκεκριμένες εταιρείες. Αρκετά progressive αυτό σαν στρατηγική. Πιστεύεις ότι είναι κάτι το οποίο πρέπει να το ακολουθήσουν και άλλοι, είναι κάτι το οποίο δουλεύει σαν στρατηγική? Κοίτα, το δικό μας ανταγωνιστικό πλεονέκτημα όλα αυτά τα χρόνια, και νομίζω αυτό που μας έχει φτάσει εδώ, με τα θετικά του και τα αρνητικά του, είναι το diversity. Είναι το ότι ασχολούμαστε και έχουμε επενδύσει σε διαφορετικά πράγματα, πάντα στον ίδιο κλάδο, γιατί αυτόν καταλαβαίνουμε και ξέρουμε, αλλά διαφορετικές εταιρείες με διαφορετικό αντικείμενο, διαφορετικό γεωγραφικό scope και διαφορετικές υπηρεσίες και πελάτες. Μέσα στα χρόνια αυτό μας έχει δώσει τη δυνατότητα να κάνουμε adjust σε οποιασδήποτε κρίσεις, σε οποιασδήποτε αλλαγές
γίνονται στο οικοσύστημα ή σε μάκρο level. Αν μπλοκάρει κάτι, κάνουμε focus σε κάτι που δουλεύει. Σωστά. Οπότε το diversity θέλει agility όμως. Δηλαδή θέλει να μπορείς γρήγορα να παίρνεις αποφάσεις για το πού πρέπει να δώσεις το focus, πού πρέπει να επενδύσεις περαιτέρω. Αυτό κάνουμε και αυτό το βλέπουμε και σήμερα. Ας πούμε, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, παρόλη την κρίση που βλέπουμε κυρίως στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή, εμείς έχουμε ένα μεγάλο business που είναι στη Μέση Ανατολή, που είναι στην καλύτερη εποχή ever. Δηλαδή αναμένονται 3,5 trillion στα επόμενα 5 χρόνια εξτρά από όσα ήταν να μπουν στην περιοχή αυτή. Η καταναλωτική εμπιστοσύνη είναι στο υψηλότερο επίπεδο που ήταν ποτέ κτλ. Το λέω ως ένα παράδειγμα. Άλλο παράδειγμα, ας πούμε, είναι στην Ελλάδα ο τουρισμός. Δηλαδή, έχουμε ένα μεγάλο κομμάτι του business κάποιων από τις εταιρείες μας ασχολούνται με τον τουρισμό, που είναι ένας κλάδος που επίσης, παρόλο που άλλοι κλάδοι επηρεάζονται από την κρίση, δεν έχει επηρεαστεί ακόμα. Υπάρχουν άλλες επενδύσεις που κοιτάτε στο μέλλον, υπάρχουν άλλα areas τα οποία θα κάνετε investments χωρίς να παίρνετε το control? Ο χώρος είναι συγκεκριμένος και ουσιαστικά χωροθετείται από αυτά που περιέγραψα, δηλαδή marketing, commerce, technology. Αυτό είναι το τρίγωνο που οριοθετεί τον χώρο που κάνουμε επενδύσεις. Ναι, υπάρχουν εταιρείες, μιλάμε ήδη με εταιρείες τέτοιες. Τα βασικά χαρακτηριστικά που έχουν είναι ότι καταρχήν εμείς μπορούμε να προσθέσουμε αξία σε αυτές και δεν είναι χρηματική αξία, δεν είναι τα χρήματα που βάζουμε ή η αξία. Το economy of scale, το network που έχουμε, η γνώση που έχουμε κτλ. Και το δεύτερο κομμάτι ότι υπάρχουν synergies μεταξύ αυτών των εταιρεών και των υπόλοιπων εταιρεών μας. Αυτό είναι το βασικό τέτοιο. Είμαστε σε συζητήσεις με διάφορες εταιρείες. Ελπίζω στο επόμενο διάστημα να ανακοινώσουμε κάποιες από αυτές. Θες να μας πεις λίγο για τον Όμιλ? Έχετε 4 εταιρείες οι οποίες είναι φοβερές και κάνουν και διαφορετικά πράγματα. Μας μίλησε και για Chinese walls. Σωστά. Οπότε έχουν και διαφορετικό scope, διαφορετικό management. Μίλησε μας λίγο για πώς το έχετε αναπτύξει τον Όμιλ. Ας ξεκινήσω λοιπόν από το Project Agora που ήδη αναφέρθηκα, που αυτή τη στιγμή είναι και η μεγαλύτερη από τις εταιρείες στις οποίες έχουμε επενδύσει και ασκούμε το management. Το Project Agora είναι μια εταιρεία που στην ουσία του παρέχει υπηρεσίες σε media owners. Media owners είναι είτε digital publishers, δηλαδή μπορεί να είναι ένας δημοσιογραφικός οργανισμός που παράγει περιεχόμενο σε τοπικό επίπεδο, μία κατηγορία, ή οι retailers, ένα e-shop, ένας οργανισμός λιανικής που πουλάει υπηρεσίες μέσω ψηφιακών μέσων. Γιατί μας ενδιαφέρει αυτός ο χώρος, γιατί ενδιαφέρει το Project Agora αυτός ο χώρος? Τον ενδιαφέρει γιατί καταρχήν βλέπει μια ευκαιρία. Ο κλάδος αυτός είναι αρκετά μεγάλος. Το industry αυτό είναι αρκετά μεγάλο. Μεγαλώνει ραγδαία όσο μεγαλώνει η κατανάλωση περιεχομένου ψηφιακά και όσο μεγαλώνει το e-commerce ψηφιακά. Και βλέπουμε όμως και ένα challenge εκεί που αυτό προσπαθούμε. Αυτό προσπαθεί το Project Agora να λύσει, που είναι ότι από τη μία υπάρχει πίεση μεριδιακή από τους μεγάλους global players, από το Google, το Facebook, την Amazon κτλ. Που συρρικνώνουν το μερίδιο των τοπικών παικτών, ένα κομμάτι. Από τη δεύτερη πλευρά υπάρχει ένα παράδοξο που είναι ότι ενώ υπάρχει τεράστια ανάπτυξη τεχνολογικών λύσεων εκεί πέρα έξω, οι παίκτες αυτοί, οι media owners, για διάφορους λόγους που έχουν να κάνουν με το μέγεθός τους, με τη δυνατότητά του να προσελκύσουν ταλέντο κτλ., δεν μπορούν να κάνουν digital transformation, δεν μπορούν να χρησιμοποιήσουν την τεχνολογία που είναι διαθέσιμη εκεί πέρα έξω. Οπότε το Project Agora ουσιαστικά δημιουργεί υπηρεσίες που σχετίζονται με το digital transformation των media owners. Δουλεύει αυτή τη στιγμή περίπου 3.000 properties, digital properties σε μια ευρεία γεωγραφική περιοχή που καλύπτει Ευρώπη, Μέση Ανατολή, Βόρειο Αφρική και τα τελευταία 2 χρόνια και Λατινική Αμερική, κυρίως Βραζιλία, Κολομβία και Μεξικό, και είναι στη φάση ανάπτυξης τώρα που ουσιαστικά από μια εταιρεία 150 ατόμων που κάνει γύρω στα 30 εκατομμύρια
φτάνει σε ένα καινούριο inflection point που πιστεύουμε ότι μέσα στα επόμενα 3 με 5 χρόνια αυτή η εταιρεία θα έχει πολλαπλασιάσει κατά πολύ τα μεγέθη. Ένα scale-up δηλαδή μέσα στο πορτφόλιό σας. Σωστά, ένα scale-up μέσα στο πορτφόλιό μας. Τα μεγέθη αυτά σε global επίπεδο δεν είναι συνηθισμένα. Δηλαδή είναι unique το case του Project Agora. Είναι 150 άτομα μας είπες. Είναι 150 άτομα. 30 εκατομμύρια annual. Σωστά. Μεγάλο μέρος, και αυτό είναι η ανάπτυξη που γίνεται το τελευταίο χρόνο, είναι σε R&D. Το Project Agora είναι από τις εταιρείες που έχουμε επενδύσει αυτή που δημιουργεί και τεχνολογία σε μεγαλύτερο βαθμό οποιαδήποτε άλλη, proprietary τεχνολογία. Τα πράγματα που πολύ αρχικά κάναμε και θα έλεγα ήταν κομβικά ήταν ότι αποφασίσαμε να χτίσουμε ένα technology hub εκτός Αθήνας, στην Πάτρα, για να απορροφήσουμε ταλέντο τοπικό που πιστεύουμε ότι υπήρχε στην περιοχή, το οποίο από έναν άνθρωπο που ξεκινήσαμε το 2006, που ήταν στο founding team, έχει φτάσει αυτή τη στιγμή να ξεπεράσει τα 100 άτομα. Είμαστε ένας από τους μεγαλύτερους employer στην Πάτρα αυτή τη στιγμή, με το 98% του προσωπικού μας να είναι engineers. Πολλοί και από την ίδια σχολή, δηλαδή είναι απίστευτο. Είναι και πολύ ωραίο hub η Πάτρα, έχει αρκετή δυναμική. Το είδαν όλοι 10 χρόνια αφού είχαμε ξεκινήσει. Δηλαδή, τώρα έχει και την PwC και την Deloitte και την Ernst & Young και έχει και εταιρείες που ήμασταν μαζί σωστά αρκετό καιρό. Και βλέπεις ότι η ανάπτυξη γύρω από τα πανεπιστήμια πόσο σημαντική είναι και πόσο untapped είναι στην Ελλάδα, πόσο δεν το έχουμε κάνει, και περιφερειακά υπάρχουν ευκαιρίες τέτοιες. Εντάξει, γίνονται πράγματα τώρα στη Θεσσαλονίκη, διάφορες εταιρείες το κάνουν, και ευελπιστώ ότι θα γίνουν κι άλλα στο μέλλον τέτοια περισσότερο. Και θα πάμε και στο θέμα της Ελλάδας, γιατί επειδή είσαι από τους ανθρώπους που είναι very early on μέσα στο οικοσύστημα, από το 2006 και από το 2001 με την προηγούμενη σου εταιρεία, έχει νομίζω πολύ ενδιαφέρον να ακούσουμε λίγο και τη σκέψη σου για το οικοσύστημα. Αλλά ήμασταν στις εταιρείες των group. Οπότε το Project Agora είναι αυτό. Είναι σε ένα scale-up phase, έχει πατήσει ένα inflection point αυτή τη στιγμή που θα πολλαπλασιάσει την αξία της εταιρείας στο επόμενο διάστημα. Η εταιρεία κάνει ένα funding round αυτή τη στιγμή που είμαστε, παρόλο ότι ξέρεις την περιβάλλουσα τέλος πάντων κατάσταση, πιστεύουμε ότι λόγω του μεγέθους και της επιτυχίας θα κλείσει μέσα στο επόμενο διάστημα. Η δεύτερη εταιρεία στην οποία έχουμε επενδύσει και έχουμε το management λέγεται Tailwind. Η Tailwind ασχολείται με αυτό που λέμε digital experience. Λειτουργεί καταρχήν ως consultant και integrator τεχνολογιών που είναι πάνω στο marketing για μεγάλες εταιρείες. Είτε αυτές οι εταιρείες είναι μεγάλοι διαφημιζόμενοι, που είναι η μία κατηγορία που πιάνει, είτε αυτές οι κατηγορίες είναι retailers. Okay. Έτσι. Οπότε τι πρόβλημα προσπαθεί να λύσει? Προσπαθεί να λύσει το πρόβλημα ότι μέχρι και σήμερα ο βασικός αγοραστής στη τεχνολογία στις εταιρείες ήταν ο CTO, ο CIO κτλ. Αυτό έχει αλλάξει. Ο μεγαλύτερος αγοραστής τεχνολογιών αυτή τη στιγμή είναι ο CMO. Οι Chief Marketing Officers έχουν το μεγαλύτερο technology budget αυτή τη στιγμή. Ή τουλάχιστον appetite. Σε πολλές εταιρείες και budget. Και ο ρόλος του CMO πλέον έχει διευρυνθεί για να πιάσει όλο το φάσμα της επαφής με τον καταναλωτή, είτε είναι στο awareness, είτε είναι στο experience αφού κάποιος γίνει πελάτης κτλ. Ενώ λοιπόν υπάρχει το appetite και υπάρχει το budget σε πολλές εταιρείες, μέχρι τώρα τι γινότανε? Πρώτον, δεν υπήρχαν τα resources να βοηθήσουν τους CMOs να πάρουν τις σωστές αποφάσεις ως προς τις τεχνολογίες, ή βρεθήκανε με πολλά legacy συστήματα ή πολλά point solutions, πολλές μεμονωμένες τεχνολογίες, οι οποίες ήταν δύσκολο να δημιουργήσουν μια συνεκτική εικόνα και πολύ προφανώς να ενοποιήσουν όλα τα actions κάτω από ένα κοινό άξονα. Οπότε εκεί έρχεται η Tailwind. Tailwind είναι ο ούριος άνεμος στα ελληνικά. Δεν αντικαθιστά προφανώς
τη δουλειά που κάνει μια εταιρεία εσωτερικά. Αυτό που κάνει είναι σε consulting επίπεδο και σε integration επίπεδο, βοηθάει εταιρείες να πάρουν τις σωστές αποφάσεις ως προς το ποιες marketing τεχνολογίες να χρησιμοποιήσουν, πώς να τις υλοποιήσουν, ποια processes και operations να δημιουργήσουν από πίσω για να μπορέσουν να τις αξιοποιήσουν και πώς να μετρήσουν το αποτέλεσμα. Okay. Αυτό κάνουν. Ο βασικός όγκος δουλειάς της Tailwind είναι στη Μέση Ανατολή, που λέγαμε πριν. Δουλεύουν με πολύ μεγάλους οργανισμούς, όπως είναι για παράδειγμα μεγάλοι telco clients ή μεγάλες εταιρείες στον χώρο του αυτοκινήτου ή στο real estate ή retailers, και ακόμα και με μεγάλες εταιρείες τύπου την PwC, ας πούμε, στη Μέση Ανατολή, που κάνουν outsource κομμάτια του business που έχουν λόγω της εξειδίκευσης που έχει αποκτήσει η Tailwind. Okay. Και αντίστοιχα και με retailers, ειδικά η Tailwind έχει αποκτήσει ένα expertise το τελευταίο διάστημα σε ένα χώρο που γίνεται πολύ hot, που είναι ο χώρος των retail media και του retail και του commerce advertising, δηλαδή πώς retailers μπορούν να απορροφήσουν διαφημιστική δαπάνη από τους προμηθευτές τους. Το καλύτερο παράδειγμα αυτού είναι η Amazon. Έχει φτιάξει ένα business αυτή τη στιγμή 30 billion που θα ξεπεράσει και το Facebook στα επόμενα χρόνια σε διαφημιστική δαπάνη. Ουσιαστικά εισπράττοντας λεφτά από τους suppliers, τους προμηθευτές που έχει, για να διαφημίσουν τα προϊόντα τους μέσα στο περιβάλλον της Amazon. Η Tailwind λοιπόν έχει δημιουργήσει ένα expertise πάνω σε αυτό και ουσιαστικά δουλεύει με retailers αυτή τη στιγμή και στην Ελλάδα και σε άλλες αγορές, για να τους βοηθήσει να φτιάξουν αυτή τη γραμμή εσόδου. Οπότε η Tailwind κάνει αυτά. Μετά έχουμε επενδύσει σε 2 άλλες εταιρείες, οι οποίες, ας πούμε, έχουν παρεμφερές αντικείμενο και πιο τοπικό χαρακτήρα ως προς τους πελάτες με τους οποίους συνεργάζονται. Η μία είναι η ForestView, που ουσιαστικά είναι ένα marketing consultancy agency, παρέχει υπηρεσίες σε brands που θέλουν να μεγαλώσουν καταλαβαίνοντας τις ανάγκες και τις επιθυμίες των τελικών καταναλωτών. Okay. Οπότε ουσιαστικά χρησιμοποιεί data για να καταλάβει τι θέλει ο τελικός καταναλωτής και έτσι να βοηθήσει το brand να πάει προς αυτή την κατεύθυνση. Έτσι. Και το κάνει σε όλο το ταξίδι του καταναλωτή, σε όλο το φάσμα εμπειρίας που έχει ένα brand με τον καταναλωτή. Το κάνει επιτυχημένα εδώ και αρκετά χρόνια. Είναι από τα πιο βραβευμένα και επιτυχημένα agencies στην Ελλάδα. Και ένα αντίστοιχο παράδειγμα επένδυση έχουμε στην αγορά της Ρουμανίας, που είναι μια αρκετά αναπτυσσόμενη αγορά, ειδικά για όσοι την έχουν παρακολουθήσει από εκεί που την έχουμε παρακολουθήσει εμείς, δηλαδή από τις αρχές του 2000. Πόσο έχει ανεπτυχθεί αυτή η αγορά και σε GDP και σε τεχνογνωσία και σε sophistication και ούτω καθεξής. Η Think Digital στην αγορά της συγκεκριμένη είναι από τους μεγάλους digital players. Okay. Σύνολο πόσα άτομα απασχολεί ο όμιλος? Απασχολεί στις εταιρείες που ασκούμε το management γύρω στα 250 άτομα. Με ρώτησες για milestones πριν. Ένα από τα milestones είναι ότι φέτος το 2022 ο όμιλος αναδείχθηκε ως ένας από τους 10 καλύτερους εργοδότες στην Ελλάδα. Το group συνολικά ήταν στο top 10 του Best Workplaces για πρώτη φορά, που δείχνει, ξέρεις, και την όλη επένδυση που κάνουμε στην ανάπτυξη του δυναμικού μας, ότι ξέρεις, έχει νόημα. Έχει νόημα και μεταφράζεται τέλος πάντων και σε awards και σε διάφορα πράγματα. Και είναι και πολύ σπουδαία αναγνώριση αυτή καταρχάς. Νομίζω ότι όλες οι εταιρείες θα πρέπει να προσπαθούν να γίνουν best workplace για τους εργαζόμενους τους. Και ήταν η επόμενη μου ερώτηση. Τι πιστεύεις ότι έχει συνεισφέρει και έχει συνδράμει στο να φτάσει σε αυτό το επίπεδο, να είστε ένας από τους top employers στην Ελλάδα, και πώς αναπτύσσεις εσύ τη στρατηγική σου γύρω από αυτό, πώς προσλαμβάνεις, πώς χτίζεις την κουλτούρα? Μίλα μας λίγο για την people culture μέσα στην εταιρεία.
Μεγάλο θέμα και ξέρεις, με όλη την συζήτηση γύρω από hybrid και καινούριο τρόπο εργασίας και τα λοιπά, γίνεται ακόμα πιο ενδιαφέρουσα. Λοιπόν, καταρχήν η δικιά μας η λογική ήταν και είναι και θα είναι ότι πρέπει να υπάρχει alignment μεταξύ του corporate vision και του personal development των ανθρώπων. Οπότε ουσιαστικά μιλάμε για μια σύμβαση, ένα contract μεταξύ εταιρείας και συνεργατών, ότι εμείς θέλουμε να πάμε εταιρικά, αυτό είναι το vision προς τα εδώ. Εσύ σαν οντότητα, σαν επαγγελματίας θες να πας από εκεί, πρέπει να βρούμε ένα κοινό μονοπάτι για να πάμε εκεί. Πέρα από το θεωρητικό της υπόθεσης, αυτά υπάρχει μια διαδικασία συγκεκριμένη που καταγράφονται, οριοθετούνται και παρακολουθούνται στην διάρκεια του χρόνου, όχι κατ' επίφαση, στην πραγματικότητα, με επένδυση από την εταιρεία στην εκπαίδευση των ανθρώπων, και θα έλεγα ότι αυτό είναι, που είναι και ένας όρος που χρησιμοποιείται πάρα πολύ, το EVP της εταιρείας, το proposition προς τους employees που κάνουμε και κάναμε σαν οργανισμός, είναι το development των ανθρώπων, και βάζουμε πάρα πολύ χρόνο, σκέψεις, resources για το πώς μπορούμε να το βελτιώνουμε και να το κάνουμε καλύτερο. Τώρα, με ρώτησες και ξέρεις, είναι μία από τις πιο παρεξηγημένες λέξεις που είναι το culture. Κάναμε ένα town hall την προηγούμενη εβδομάδα, και ένα από τα πράγματα που είπα είναι ότι ιδίως τώρα με το hybrid work και την έλλειψη καθημερινής φυσικής επαφής μεταξύ μας, το culture, όχι ως θεωρητικό construct, όχι ως τραπεζάκια ping-pong για να παίζουμε ping-pong, αλλά ως, ξέρεις, ο δεσμός εμπιστοσύνης μεταξύ μας είναι ό,τι πιο σημαντικό. Για μένα culture αυτό είναι. Είναι ο δεσμός εμπιστοσύνης μεταξύ ενηλίκων για να πετύχουν από κοινού κάτι που έχουν θέσει ότι μπορούν να πετύχουν. Στον καλύτερο βαθμό που μπορεί ο καθένας να το πετύχει και πρέπει να το πετύχει. Το δύσκολο, ωραία το ορίσαμε, το δύσκολο είναι πώς το κάνεις αυτό, πώς δημιουργείς τη σχέση εμπιστοσύνη, και εκεί υπάρχουν μετά διάφορα initiatives που δουλεύουμε ώστε αυτό να ενδυναμώνεται χρόνο με το χρόνο. Είναι ongoing fight αυτό. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να είναι ongoing προσπάθεια. Σωστά. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ ο ορισμός που έδωσες για το culture, γιατί νομίζω ότι είναι αρκετά spot on και θα το κρατήσουμε. Ωραία. Κοιτώντας λίγο τα milestones, επίσης, ένα που δεν έχουμε συζητήσει καθόλου είναι το fundraising που κάνατε. Το 2017 σηκώσατε ένα γύρο χρηματοδότησης. Ναι, ήταν η πρώτη φορά που κάναμε κάτι τέτοιο. Ο όμιλος είναι κερδοφόρος όλα αυτά τα χρόνια. Είμαστε μια εταιρεία υπηρεσιών. Προφανώς επενδύουμε και σε δικιά μας τεχνολογία όλο και περισσότερο τα τελευταία 5-6 χρόνια. Το project Agora κυρίως επενδύει μπροστά σε τεχνολογία, αλλά ο όμιλος ήταν κερδοφόρος, οπότε επανεπένδυε πάντα την κερδοφορία του στην ανάπτυξη. Έτσι. Οπότε από τα 18.000 αρχικού κεφαλαίου το 2006, οι μέτοχοι δεν κληθήκαν να βάλουν χρήματα ξανά. Επανεπενδύαμε πάντα τα κέρδη και έχουμε φτάσει σήμερα εδώ που είμαστε, ένας όμιλος που ξεπερνάει τα 50 εκατομμύρια σε τζίρο. Το 2017 νιώσαμε την ανάγκη, μάλλον διείδαμε την ανάγκη για το μέλλον, να δημιουργήσουμε μια σχέση με το VC οικοσύστημα στην Ελλάδα. Όχι γιατί χρειαζόμασταν τα χρήματα για το Project Agora, γιατί για το Project Agora έγινε ένα seed round από τη Venture Friends, κυρίως για να δημιουργήσουμε τη σχέση για μελλοντική αξιοποίηση. Που όντως αυτή τη στιγμή
μπαίνοντας το Project Agora στην φάση που είναι και που θα χρειαστεί fundraising για να κάνει accelerate τα επόμενα βήματά του, η σχέση που έχουμε δημιουργήσει με την Venture Friends και με την ομάδα εκεί πέρα είναι πολύ χρήσιμη. Ακριβώς. Οπότε γι' αυτό και μάθαμε και από και την άλλη πλευρά πώς ένας επενδυτής βλέπει τη σχέση με μια εταιρεία στην οποία επενδύει, που και αυτό είναι μια χρήσιμη εμπειρία. Απόλυτα. Και νομίζω ότι ήταν και πολύ. Ήταν έξυπνη ιδέα να βάλετε και έναν επενδυτή μέσα στο trajectory αυτό, για να έχετε ίσως και περισσότερο input. Λίγο και σε board επίπεδο, ναι. Network effect. Σωστά. Ιδιαίτερα αν είναι έξυπνα τα χρήματα, νομίζω ότι οι επενδύσεις αυτές μπορούν να είναι critical για την πορεία μιας εταιρείας. Τι σε κάνει excite για το μέλλον, ποια είναι τα πράγματα που σαν group, σαν όμιλος σχεδιάζετε στο μέλλον και είναι αυτά που σε ενθουσιάζουν περισσότερο? Υπάρχουν, λόγω της δομής του ομίλου, υπάρχουν πολλά επίπεδα για να δεις την ερώτηση. Υπάρχουν πράγματα που μας κάνουν excite σε επίπεδο εταιριών και η κάθε εταιρεία έχει το δικό της excitement factor που το δουλεύουν οι managing director των εταιριών και με τις ομάδες τους κτλ. Εγώ κάνω share το excitement μαζί τους. Σε ομιλικό επίπεδο υπάρχουν τα mega trends που έλεγες πριν, που εκεί υπάρχει επίσης excitement. Θα έλεγα όμως, γιατί τα mega trends ναι, υπάρχουν, τα βλέπουν και άλλοι και τα λοιπά, αυτό που εν τέλει και το καταλάβαμε τώρα μας κάνει excite είναι η αλλαγή. Οι διαρκείς αλλαγές είναι μέσα στο DNA του οργανισμού. Το διαρκές adjustment, γιατί δεν ξεκινήσαμε τώρα, έχουμε 15-16 χρόνια trajectory αυτή τη στιγμή. Οι διαρκείς αλλαγές που καλώς ή κακώς στην Ελλάδα γίνανε και σε μεγαλύτερο βαθμό από ό,τι γίνανε σε άλλες χώρες, θα έλεγα ότι είναι κάτι το οποίο μπορεί να ακούγεται περίεργο, μας κάνει excited. Πιστεύουμε ότι υπάρχουν opportunities στις αλλαγές αυτές. Είναι, και σίγουρα και μέσα στην πανδημία πρέπει να επιταχύνθηκαν αρκετά οι αλλαγές αυτές. Πάρα πολύ. Ποιες είναι αυτές λοιπόν οι τάσεις που βλέπεις, πώς αλλάζει ο χώρος της διαφήμισης ή της επικοινωνίας και πώς προσαρμόζετε εσείς τη στρατηγική σας σε αυτές τις αλλαγές? Το πιάσαμε λίγο στην αρχή. Η μεγάλη διαφορά που βλέπουμε είναι ότι πλέον χώροι οι οποίοι ήταν τελείως διακριτοί πριν έρχονται πολύ πιο κοντά. Οπότε το skill set και από τη μία και από την άλλη, που αυτό είναι το σημείο κίνηση, οι ανάγκες που έχουν τα brands ή οι media owners ή όποιοι είναι τέλος πάντων οι retailers, πρέπει να βρεις τρόπους να τα ικανοποιήσεις πολύ πιο συνθετικούς, και εκεί, αυτό είναι το μεγαλύτερο trend που βλέπω. Παράδειγμα, ακόμα και στο industry το δικό μας, οι εταιρείες ήταν χωρισμένες. Υπήρχαν άλλες εταιρείες που ασχολιόντουσαν με το κομμάτι του awareness, άλλες εταιρείες που ασχολιόντουσαν με το κομμάτι του consideration και του να οδηγήσουν κάποιον να κάνει μια αγορά, και άλλες εταιρείες οι οποίες εξειδικευόντουσαν στο κομμάτι του commerce, στο κομμάτι των υπηρεσιών, στο τελικό στάδιο ενός ταξιδιού. Πλέον, ενώ προφανώς υπάρχουν πολλά κομμάτια στο ταξίδι, επειδή δεν είναι γραμμικό αυτό το ταξίδι του καταναλωτή, είναι περισσότερο, μοιάζει με φλιπεράκι, ξέρεις, πηγαίνει σε διάφορα στάδια, μπορεί να δει κάτι, μετά να γυρίσει, να διαβάσει ένα review και μετά να ρωτήσει και ένα φίλο του και να το αγοράσει μετά από 5 μέρες επειδή είδε μια διαφήμιση στην τηλεόραση το προϊόν και γίνεται πιο σύνθετο. Η ανάγκη πολλών διαφορετικών skills κάτω από το ίδιο τραπέζι, κάτω από την ίδια ομάδα, χρησιμοποιώντας δεδομένα. Και όταν λέω δεδομένα, όχι μόνο σε επίπεδο αναλυτικό, αλλά και σε επίπεδο action, machine learning, artificial intelligence κτλ. Είναι, θα έλεγα, το mega trend σε αυτόν τον οργανισμό. Από εκεί και πέρα, εντάξει, υπάρχουν δημογραφικά ή behavioral πράγματα που κάποια παραμένουν πάντα ίδια. Η φύση του ανθρώπου δεν αλλάζει μέσα σε 10-15 χρόνια, και άλλα που αλλάζουν, όπως είναι η αύξηση του e-commerce penetration.
Και μιλάς για e-commerce και ήταν η επόμενη μου ερώτηση. Πώς αλλάζει το σκηνικό, το disruption που βλέπουμε στο e-commerce, το ψηφιακό καλάθι και πώς βλέπεις τα brands να ανταποκρίνονται σε αυτό? Και από τη μία και τα brands και οι retailers. Πώς βλέπεις να ανταποκρίνονται σε αυτό και πώς βλέπεις και τους υπόλοιπους rivals, τα startups ή τις tech εταιρείες που πιάνουν πολύ μεγάλο χώρο? Υπάρχει και ένα ολιγοπόλιο σε πολλά σημεία του οικοσυστήματος. Μίλησε μας λίγο για το commerce πιο συγκεκριμένα. Κοίτα, μιλώντας και για excitement, γιατί ξέρεις, είναι από τα πράγματα που με κάνουν excite αυτό το τι γίνεται σε αυτό το χώρο. Ας το πιάσουμε καταρχήν από την πλευρά των brands. Τα brands πλέον έχουν να διαχειριστούν πάρα πολλά touch points στα οποία έρχονται σε επαφή με τους καταναλωτές. Είτε είναι στο αρχικό στάδιο που κάποιος αρχίζει να κάνει consider αν θα αγοράσει ένα προϊόν ή αν θα ενδιαφερθεί για ένα προϊόν, μέχρι τα πιο κάτω. Οπότε υπάρχει ένα proliferation, ένας γιγαντισμός τέλος πάντων των touch points που ένα brand πρέπει να χρησιμοποιήσει για να μιλήσει με τους καταναλωτές. Αυτό είναι ένα μεγάλο trend και βλέπεις ότι ξεπεταγάται και καινούρια διαρκώς. Δηλαδή το TikTok δεν υπήρχε στο μυαλό μας πριν 5 χρόνια. Πλέον είναι η βασική ατζέντα όλων των marketeers που ψάχνουν να βρουν τρόπους να το αξιοποιήσουν. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι υπάρχουν κινήσεις και από brands και από μέσα και από retailers να μικρύνουν το path στο conversion. Παράδειγμα, το TikTok ή όλα αυτά τα άλλα, το Snap, το Facebook, το Google κτλ. Προσπαθούν με διάφορους τρόπους, ακόμα και να μπορείς να κάνεις την αγορά, να κάνεις την συναλλαγή αγοράζοντας ένα προϊόν μέσα στο χώρο αυτόν που είσαι, δηλαδή μέσα στο TikTok να κάνεις την αγορά. Και άμα δεις και το παράδειγμα τι γίνεται στην Ασία αυτή τη στιγμή και με το live shopping κτλ., αυτό είναι ακόμα πιο προφανές. Είναι κόσμος που αγοράζει εκείνη τη στιγμή που ένας influencer ποστάρει κάτι. Οπότε το να κάνω minimize το path to conversion είναι ακόμα ένα mega trend. Το τρίτο κομμάτι είναι ότι αρχίζουν και γίνονται λίγο δυσδιάκριτοι οι ρόλοι μεταξύ των τριών players που ανέφερες. Brands από τη μία, μέσα από την άλλη, οι πλατφόρμες τέλος πάντων, και retailers από την άλλη. Οι retailers, είπαμε και πριν, γίνονται διαφημιστικά μέσα. Έτσι. Είναι διαφημιστικά μέσα, παράγουν περιεχόμενο πολλοί από αυτούς. Είναι διαφημιστικά μέσα, είναι retailers, τι είναι. Έχεις πλατφόρμες που γίνονται και retailers, πουλάνε προϊόντα. Και έχεις και brands που γίνονται και μέσα, δημιουργούν περιεχόμενο οι ίδιοι. Οπότε η διακριτή ρόλη σε αυτό το οικοσύστημα δεν είναι και τόσο διακριτή. Οπότε άλλο ένα trend. Και έχει πολύ ενδιαφέρον. Και πολύ ενδιαφέρον, σωστά, για να δεις τι θα έπρεπε να κάνουν εν τέλει. Γιατί πολλά είναι και trends, hypes, τέτοιο, και έχουν και waves στο πώς συμπεριφέρονται όλοι αυτοί. Και το τέταρτο είναι, το πιάσαμε λίγο πριν, αυτή η τάση συρρίκνωσης, consolidation των αγορών, που λόγω οικονομιών κλίμακος γίνεται όλο και πιο ταχεία. Αντίστοιχα, γιατί μην το βλέπουμε μονόπλευρα, τι γίνεται στην Κίνα. Ένα από τα βιβλία που διαβάζω αυτή τη στιγμή είναι για το Tencent. Είναι για την επιρροή του Tencent στην κινεζική αγορά και πόσο αυτό μπορεί να βγει έξω από αυτή και πόσο αυτό είναι κομμάτι μιας γενικότερης στρατηγικής της Κίνας να βγει έξω από τα στεγανά του κινεζικού market. Έτσι, οπότε δεν υπάρχει μόνο το Amazon, υπάρχουν και άλλοι παίκτες σε άλλες αγορές. Έχουμε το TikTok επίσης είναι. Σωστά. Οπότε αυτά τα 4 είναι, ξέρω εγώ, megatrends, και υπάρχουν και άλλα προφανώς αν μπούμε σε πιο βάθος. Αλλά αυτά είναι που κάνουν excite ανθρώπους σαν και εμένα τουλάχιστον
που το βλέπουν και λίγο πιο μακροσκοπικά το παιχνίδι. Και είναι και ακόμα πιο exciting γιατί είστε very well positioned να κάνετε capitalize όλες αυτές τις αλλαγές και να τις βλέπετε πιο γρήγορα. Σωστά. Από άλλους, να προσαρμόζεστε και να κάνετε και. Arbitrage the future. Arbitrage the future, ακριβώς. Πηγαίνουμε πίσω στο ξεκίνημα. Στην Ελλάδα, βλέπεις, η αγορά συνήθως εδώ είναι λίγο πιο slow στο να απορροφήσει τις αλλαγές αυτές, να τις εκμεταλλευτεί. Πώς βλέπεις να πηγαίνουμε σαν αγορά? Ναι, θα λέω παραδοσιακά είμαστε 3 με 5 χρόνια πίσω σε τέτοιου είδους εξελίξεις, που μερικές φορές μπορεί να είναι και καλό. Δηλαδή έχοντας δει πράγματα που δεν πήγανε σωστά ή ήταν hype σε άλλες αγορές, μπορείς να τα απορροφήσεις με πιο κριτική ματιά. Από την άλλη, και διευρύνοντας λίγο την κουβέντα και πιάνοντας και το χώρο, ξέρεις, των startups και scale-ups και της δημιουργίας τεχνολογίας κτλ. Έχει αρχίσει πλέον, ξέρεις, να δημιουργείται ένα οικοσύστημα που φτάνει μετά από πολλά χρόνια σε ένα επίπεδο ωριμότητας. Αρχικής ωριμότητας, εφηβείας θα έλεγα, και σίγουρα από εδώ που είμαστε, αν το δει κανείς συγκριτικά με άλλες χώρες και αντίστοιχου μεγέθους, ακόμα υπάρχει ευκαιρία, το βλέπω σαν ευκαιρία να καλύψουμε το κενό, αλλά αν το δει κάποιος όχι πολύ μακριά, όταν ξεκινήσαμε εμείς στην Endeavor, για παράδειγμα, το οικοσύστημα ήταν τελείως διαφορετικό, η εικόνα ήταν τελείως διαφορετικό. Έψαχνες στα startups τότε, δεν υπήρχαν scale-ups, έψαχνες στα startups τότε με το ντουφέκι. Και τώρα υπάρχει υπερπληθώρα ανθρώπων που μπορούν να δημιουργήσουν τεχνολογία, ιδέες, επιχειρήσεις κτλ. Και απ' την άλλη τα funds ήταν 1-2 μετρημένα. Σωστά, και δυσκίνητα. Και δυσκίνητα. Και θα έλεγα είναι η Ελλάδα ένα παράδειγμα που ουσιαστικά το supply δημιούργησε το demand. Δηλαδή το ότι μπήκανε funds επιτάχυνε την ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας σε μεγαλύτερο βαθμό από ό,τι έχει γίνει σε άλλες χώρες. Σε άλλες χώρες έχει πάει πιο ομαλά, πιο hand in hand αυτή η ανάπτυξη. Νομίζω ότι στην Ελλάδα, και καλώς έγινε αυτό, υπήρχε υπερπληθώρα χρημάτων σε σχέση με τα startups. Τώρα αρχίζει να ισορροπεί που υπήρχαν κάπου. Και συνεχίζει. Και καλό είναι. Ποιες είναι, μιλώντας για Ελλάδα, ποιες είναι οι προκλήσεις και το οικοσύστημά μας, στο οποίο είσαι μέλος του, από τα πρώτα μέλη του? Ποιες είναι οι ευκαιρίες που βλέπεις για το μέλλον και ποιες είναι οι προκλήσεις? Δεν λέω κάτι καινούριο. Η Ελλάδα θα πρέπει να ανταγωνιστεί καταρχήν σε global επίπεδο. Δηλαδή τα startups ή τα scale-ups που ξεκινάνε και μένουν στο ότι εμείς θα γίνουμε οι καλύτεροι στην Ελλάδα, μπορεί επιχειρηματικά να κάνουν sense, αλλά δεν δημιουργούν θέσεις εργασίας πολλές, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο. Οπότε για μένα υπήρχε μέχρι και σήμερα υπερέμφαση στο κομμάτι των startups. Εγώ πιστεύω ότι πλέον έχουμε φτάσει σε μια φάση που αν θέλουμε να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας, πρέπει να σκεφτούμε πώς θα κάνουμε scale-ups, πώς θα κάνουμε μεγαλύτερες εταιρείες που θα απορροφήσουν πολύ περισσότερο κόσμο από όσο μπορεί ένα startup των 5-10 ανθρώπων. Ή πώς θα κάνουμε τα startup scale-ups, αλλά αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι το scale-up είναι το παιχνίδι που πρέπει να παίξουμε. Ένα δείγμα ωριμότητας για ένα οικοσύστημα είναι, πρώτον, πόσο R&D driven είναι αυτά που κάνει, πόσα IP, πόσο βάθος ερευνητικό έχουν, πόσες πατέντες βγάζει η χώρα κτλ. Και εκεί θέλει σύμπραξη προφανών ερευνητικού κομματιού και VCs και επιχειρηματικότητας για να γίνει. Αυτό είναι ένα δείγμα ωριμότητας. Και υπάρχει και ένα δεύτερο κομμάτι που για μένα είναι δείκτης ωριμότητας ενός οικοσυστήματος, το B2B κομμάτι. Πόσο πέρα από B2C, πράγματα που είναι εύληπτα και πολλοί μπορούν να τα κάνουν, πόσο μπορείς να μπεις σε βαθιά προβλήματα που είναι σε B2B επίπεδο, που έχουν προβλήματα εταιριών, μεγάλων κτλ. Που και εκεί θέλει εμπειρία. Δηλαδή μπορούν να τα κάνουν συνήθως entrepreneurs που έχουν εμπειρία, επιχειρηματίες που έχουν
φάει τα μούτρα τους με προβλήματα τέτοια οι ίδιοι ως εργαζόμενοι ή ως ιδιοκτήτες εταιριών και ξέρεις, είχαν ένα epiphany moment κάποια στιγμή και είπαν θα το λύσω αυτό το πρόβλημα και να πώς θα το λύσω. Νομίζω ότι χρειαζόμαστε αυτά τα δύο σε maturity level. Και στο B2B να πω ότι χρειάζεται και να κάνουμε και scale. Όχι απλά να μην έχουμε πολλές μόνο, αλλά να έχουμε και κάποιες οι οποίες καταφέρουν να γίνουν global players. Σωστά. World class stories. Νομίζω ότι μετά το πρώτο κύμα poster child, δηλαδή εμβληματικών τέλος πάντων exits που γίνανε, χρειαζόμαστε το νέο κύμα αυτή τη στιγμή, τα οποία θα είναι στην κατεύθυνση αυτή, δηλαδή θα είναι πιο B2B εταιρείες, θα είναι πιο R&D εταιρείες, για να δώσουν και το σήμα σε όλους όσους ξεκινάνε στο ποια θα πρέπει να είναι η κατεύθυνση. Νομίζω ότι εκεί θα είναι το επόμενο βήμα, το επόμενο σκαλί για το ελληνικό οικοσύστημα. Είσαι και στο χώρο αυτό. Είναι εξαιρετικά δύσκολο, εξαιρετικά challenging και κυρίως επειδή δουλεύεις με πολύ μεγάλες εταιρείες, πολύ demanding πελάτες, πολλούς διαφορετικούς, σε πολλά geographies, είναι εξαιρετικά δύσκολο να γίνει κάτι τέτοιο. Θέλω να και μια άλλη μεγάλη συζήτηση που μιλάει για το πώς η Ελλάδα είναι ένα destination για ταλέντο. Πόσους παράγουμε τελικά, πόσο ταλέντο παράγουμε εμείς σαν χώρα και πώς πρέπει να γίνει transform το education. Αλλά νομίζω ότι κυρίως πρέπει να προσπαθήσουμε να γίνουμε και μια αγορά η οποία φέρνει ταλέντο από το εξωτερικό. Σίγουρα. Έχετε εσείς κάποιο view το πώς είναι η αγορά αυτή τη στιγμή, ταλέντο εκεί έξω? Πολύ δύσκολη. Πολύ δύσκολη γιατί είναι supply και demand. Δηλαδή αυτή τη στιγμή το demand είναι μεγαλύτερο από το supply και το supply θέλει και, για να μην το λέω τώρα τελείως απρόσωπα, ο κόσμος που ξεκινάει σε μια εταιρεία βγαίνοντας από το πανεπιστήμιο θέλει και 2 χρόνια εκπαίδευσης, που είναι το gap που υπάρχει στο education αυτή τη στιγμή και πώς θα συνδέσεις το πανεπιστήμιο στις διάφορες μορφές του, ακόμα και σε τεχνική γνώση, με την επιχειρηματικότητα, με τον πραγματικό κόσμο των επιχειρήσεων. Αυτή τη στιγμή είναι 2 ξεχωριστοί κόσμοι που κάποια στιγμή χρονικά συναντιόνται και παίρνει χρόνο για να μπορέσουν να συμπορευτούν αρμονικά. Μια ερώτηση που νομίζω είναι πάντα ενδιαφέρουσα να ακούμε τις απαντήσεις από τους founders, γιατί είναι μια δύσκολη δουλειά, απαιτεί πολλές ώρες, πολύ devotion. Παιδάκια έχεις, πόσο connected είναι με αυτό που κάνεις και πού στέκονται? Έχω 2 αγόρια, δίδυμα. Efficiency στη διαδικασία. Είναι 11 τώρα, πάνε 5η. Μου πήρε χρόνο να καταλάβουν το σύνολο των πραγμάτων που κάνουμε και δεν είναι και το πιο απλό πράγμα στον κόσμο. Νιώθουν περήφανοι ότι ο μπαμπάς τους είναι κάποιος που δημιουργεί και είναι ευχαριστημένος με αυτό που κάνει, μη θυσιάζοντας χρόνο ποιοτικό μαζί τους. Γιατί έχω χρόνο μαζί τους, δεν έχω όσο χρόνο θα ήθελα, αλλά όταν τον έχω είναι ποιοτικός και νομίζω ότι βοηθάω. Προφανώς έχω μεγάλη υποστήριξη από τη γυναίκα μου για να γίνει αυτό που έχει αναλάβει και το μεγαλύτερο βαθμό όλο το κομμάτι της εκπαίδευσής τους. Αλλά είναι ενδιαφέρον στα παιδιά να δεις πώς είτε το εκπαιδευτικό σύστημα ή αυτά που βλέπουν κτλ. Μερικές φορές δημιουργεί και στερεοτυπικές εικόνες για το τι είναι entrepreneur, τι είναι η δουλειά, τι είναι τέτοιο. Δηλαδή για πολλά χρόνια πιστεύουν ότι η δουλειά μου είναι διευθυντής. Και μου λέγανε μπαμπά, εσύ είσαι διευθυντής στο τέτοιο. Οπότε που είναι κάτι στερεοτυπικό που προέρχεται απ' έξω, ότι κάπως έτσι είναι η ιεραρχία. Προσπαθούσαν να το προσομοιώσουν σε αυτά που ξέρουν, στα στήματα που ξέρουν, το σχολείο. Οπότε αυτός που ηγείται, ας πούμε, είναι ο διευθυντής. Και νομίζω ότι είναι μια καλή ηλικία, από την ηλικία που είναι τα παιδιά μου και πέρα, για να εμφυσίσει το δίκτυο της επιχειρηματικότητας. Στο σχολείο που πηγαίνουν έχουν
κάποιους ομίλους, ας πούμε, που έχουν ένα όμιλο που είναι επιχειρηματικότητας. Που ο ένας μου ο γιος θέλει να το κάνει φέτος. Ή είχαν ένα άλλο που ήταν διαφήμισης. Και επίσης θέλανε, ξέρεις, επηρεασμένοι μάλλον και από τον μπαμπά τους να το δούνε. Στο τέτοιο. Νομίζω τέτοιου είδους πράγματα, τέτοιου είδους είναι η σωστή ηλικία. Είναι η σωστή ηλικία. Έρχονται στο γραφείο. Έχουν καιρό να έρθουν, αν και μένω σχετικά κοντά στο γραφείο, κυρίως γιατί τα ωράρια που έχουν δεν το επιτρέπουν. Αλλά κατά καιρούς, ναι, και κάνουν και εκδηλώσεις κιόλας που έρχονται και παιδιά στο γραφείο. Πολύ ωραίο. Οπότε αυτό δίνει τη δυνατότητα, ξέρεις, στα παιδιά όλων των εργαζομένων να δούνε και πού δουλεύει ο μπαμπάς τους, η μαμά τους κτλ. Και είναι καλό, βοηθάει. Διαβάζεις κάποιο βιβλίο αυτό το διάστημα που σε έχει συνεπάρει, που σε έχει επηρεάσει? Η ιστορία της ζωής μου είναι ότι διαβάζω πολλά βιβλία παράλληλα, ανά πάσα στιγμή. Και διαβάζω σε τρεις κατευθύνσεις. Διαβάζω πράγματα σε macro level, να καταλάβω λίγο το ευρύτερο, τι γίνεται στον κόσμο κτλ. Ας πούμε αυτό που σου είπα πριν για το Tencent, ας πούμε, και που είναι στο ευρύτερο πλαίσιο του τι κάνει η Κίνα, τι industrial policy έχει η Κίνα στο κομμάτι της τεχνολογίας, είναι σε αυτή την κατεύθυνση. Ή διαβάζω βιβλία αυτή τη στιγμή για να καταλάβω, ξέρεις, όλο το disruption που γίνεται σε αξιακό επίπεδο στον κόσμο, όχι μόνο σε ενεργειακό ή σε πολιτικό, και πού βρίσκεται η Ευρώπη σε όλο αυτό και τι θα γίνει στο μέλλον. Αυτός είναι ένας άλλος τομέας, ας πούμε, που με ενδιαφέρει και διαβάζω πολύ στο συγκεκριμένο. Και μετά σε πιο micro level, πιο industry specific πράγματα ή πιο business specific πράγματα, κυρίως όλο και περισσότερο, όχι σε τεχνικό επίπεδο, αλλά σε επίπεδο culture. Δηλαδή το hybrid κομμάτι της εργασίας είναι ένας χώρος που προσπαθώ να πάρω πολλές σκέψεις αυτή τη στιγμή από ανθρώπους που έχουν ερευνήσει και έχουν γράψει πράγματα πάνω σε αυτό. Και από εκεί πέρα διαβάζω εκτός business πάρα πολύ και πιστεύω ότι και σαν παρότρινση, ας πούμε, σε άλλους επιχειρηματίες ή aspiring επιχειρηματίες, να αποφύγουν τη μονομάνια, να αποφύγουν να διαβάζουν μόνο για τον κλάδο τους ή να διαβάζουν μόνο business πράγματα. Τα καλύτερα παραδείγματα επιχειρηματικότητας, δημιουργικότητας κτλ. Είναι στη λογοτεχνία, είναι στην πίεση, είναι στην τέχνη, είναι αλλού. Και είναι εξίσου σημαντικά, είναι μια μορφή δημιουργικότητας και αυτή, η οποία έχει εκφραστεί κάπως διαφορετικά. Εγώ διαβάζω πολύ λογοτεχνία, διαβάζω ποίηση, ασχολούμαι με την τέχνη και αυτό με ισορροπεί και σε γιώνει κιόλας. Σειρά ή ταινία που βλέπεις αυτό το διάστημα? Δεν έχω χρόνο για σειρές. Τελευταία που είδα έτσι και μου άρεσε ήταν καμία σχέση με business, μην περιμένεις να σου πω το startup ή το δεν ξέρω τι, το billion τάδε. Ήταν το Real People, είναι μια ιστορία, διαδραματίζεται στην Ιρλανδία, νεανικό college, university story, ας πούμε, κτλ, που είναι συναισθηματική, είναι ρομαντική. Από εκεί και πέρα, ο άλλος τρόπος που με κάνει να γιώνομαι και να ξεφεύγω από την καθημερινότητα είναι παίζω μπάσκετ, οπότε η μόνη σειρά που βλέπω είναι EuroLeague. Η μόνη σειρά που βλέπω τακτικά αυτή τη στιγμή είναι EuroLeague και NBA όταν ξεκινήσει. Υπάρχει ένας founder τον οποίο θαυμάζεις τα χαρακτηριστικά του, το leadership style του και you look up to him? Her. Έχω σταματήσει να έχω posters στους τοίχους μου από παιδί. Δεν υπάρχει ένας. Και μάλλον δεν θα ήταν founder επιχείρησης. Πιστεύω ότι υπάρχουν founders μεγαλύτερων πραγμάτων, με μεγαλύτερη επιρροή δυνητικά στον κόσμο και σε άλλους κλάδους, αλλά δεν είναι ένα. Προσπαθώ να πάρω κομμάτια από πολλούς. Τελευταία, και
είναι στο πλαίσιο των εξωσχολικών, εξωεπαγγελματικών τέλος πάντων δραστηριοτήτων που κάνω. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ η ιστορία των θρησκειών. Ένα παράδειγμα founders, ωραίο, που θα έπρεπε να μελετήσουν οι founders και επικοινωνιακά και σε επίπεδο πώς έχουν εξαπλωθεί μετά οι θρησκείες. Αυτά και είναι scale-ups. Αυτό είναι το απόλυτο. Το απόλυτο scale-up, να δεις πώς ξεκίνησαν οι θρησκείες και πώς έχουν αναπτυχθεί σε βάθος χρόνου και πώς διατηρούνται ακόμα και τι ρόλο παίζουν. Κλείνουμε κάθε συνέντευξη με μια κοινή ερώτηση προς όλους, η οποία είναι: τι πιστεύεις ότι κάνει έναν επιχειρηματία outlier? Θα κλέψω λίγο, θα πω ότι είναι ο συνδυασμός, οπότε ένα πράγμα, περιέργειας, φιλοδοξίας, όχι φιλοδοξίας με την έννοια του vanity, φιλοδοξίας με την έννοια του να αφήσεις κάτι πίσω, το οποίο ή θα σε θυμούνται ή θα κάνει καλό σε άλλους ανθρώπους, και επιμονής. Επιμονής μαζί με αντοχής, δηλαδή είναι μαζί αυτό. Αυτά πιστεύω. Οδυσσέα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Να είσαι καλά.